Η προσπάθεια της κυβέρνησης του Μαύρου Μετώπου και της Δημοτικής Αρχής της Αθήνας που πρόσκειται σε ΠΑΣΟΚ, Δημάρ και οικολόγους για την εφαρμογή μέτρων αστυνομοκρατίας και καταστολής ενάντια στο εργατικό λαϊκό κίνημα που ενδυναμώνεται μέρα με την ημέρα. Πρόσχημα, η εκρηκτική κατάσταση στο κέντρο της Αθήνας. Στον άξονα αυτό το προωθούμενο από τον Δήμαρχο Αθήνας Γιώργο Καμίνη νομοσχέδιο. Θα παραδώσω πάρα πολύ σύντομα στους πολιτικούς αρχηγούς εν ώψη του προεκλογικού αγώνα το νομοσχέδιο που έχει εκπονήσει, μάλλον το σχέδιο νομοσχεδίου που έχει εκπονήσει η Επιτροπή των Νομομαθών, την οποία είχα διορίσει, και θα είμαστε όλοι σε θέση να αξιολογήσουμε τις διατάξεις οι οποίες είναι εξειδίκευση των διατάξεων του άρθρου 11 του Συντάγματος σχετικά με το θέμα των δημόσιων συναθρήσεων. Σκοπός είναι να κατοχυρωθεί το δικαίωμα πραγματικά, αλλά στην ειρηνική άσκησή του. Η κομματική οργάνωση Εθνικής του ΚΚΕ με σχετική ανακοίνωση καταγγέλει την προώθηση αυτού του αντιδραστικού νομοσχεδίου που προβλέπει μεταξύ άλλων την απαγόρευση των διαδηλώσεων στο κέντρο της Αθήνας. Συντονισμένα η μαύρη συγκυβέρνηση ΠΑΣΟΚ Νέας Δημοκρατίας με το αντιδραστικό λαό στην Πακογιάννη, το ακροδεξιό μόρφωμα της Χρυσής Αυγής, με τη συνδρομή των μέσων μαζικής ενημέρωσης των μεγαλοεπιχειρηματιών, στοχοποιούν τις διαδηλώσεις στην ταξική πάλη, το λαό που αγωνίζεται. Ο Δήμαρχος Αθηνών Γιώργος Καμίνης, όπως επισημαίνει το ΚΚΕ, έχει βαριές ευθύνες για την κατάσταση στο κέντρο της Αθήνας, γιατί υπηρέτησε και υπηρετεί την πολιτική των κυβερνήσεων που δημιούργησαν αφόρητες συνθήκες εργασίας και ζωής για τους κατοίκους του κέντρου. Η υποβάθμιση του κέντρου της Αθήνας είναι βολική για το σύστημα. Την αξιοποιεί για τους συνολικότερους σχεδιασμούς του χτυπήματος του λαού. Έχουμε επισημάνει αρκετές φορές, το λέμε άλλη μια φορά γιατί βρισκόμαστε σε μια προεκλογική περίοδο, ότι αυτή η αντιλαϊκή πολιτική της κυβέρνησης του Μαύρου Μετώπου και της Ευρωπαϊκής Ένωσης θα συνοδευτεί, θα συνδυαστεί με όξυνση μέτρων καταστολής, με όξυνση του αντικομμουνισμού. Βλέπουμε λοιπόν σε αυτή την προσπάθεια να προσφέρει απλόχερα τις δυνάμεις του Δήμαρχος της Αθήνας. Κανένας εργαζόμενος, προσθέτει η ανακοίνωση της κομματικής οργάνωσης της Αττικής του ΚΚΕ, δεν πρέπει να αποπροσανατολιστεί από τους υπεύθυνους των προβλημάτων του, να μην δεχτεί να του πλήσουν το στόμα, να του αφαιρέσουν το δικαίωμα να διαδηλώνει. Η στάση των κομμάτων απέναντι σε αυτό το ζήτημα θα γίνει κριτήριο πολιτικής επιλογής. Οι εργαζόμενοι στο κέντρο της Αθήνας θα σκεφτούν. Οι διαδηλώσεις φταίνουν για την ανεργία, για το κλείσιμο των επιχειρήσεων, για την εγκληματικότητα, το εμπόριο ναρκωτικών, την πορνεία στο κέντρο της Αθήνας και στην ευρύτερη περιοχή. Οι εργαζόμενοι και ο φτωχός λαός να καταδικάσουν και να απομονώσουν τα φαινόμενα ρατσιστικής βίας, τις διάφορες συμμορίες που πουλάνε δίθεν προστασία. Συγκροτούνται με την ανοχή και την προβολή του αστικού κράτους για να χτυπήσουν τον αγωνιζόμενο λαό. Να σκεφτούν ότι αυτές οι ομάδες στάθηκαν απέναντί τους όταν διεκδίκησαν καλύτερο μισθό, βρέθηκαν στο πλευρό των βιομηχάνων ενάντια στον αγώνα των χαλιβουργών, έπαιξαν τον ρόλο του προβοκάτορα στις εργατικές κινητοποιήσεις. Η συζήτηση περί των διαφόρων ομάδων που θέλουν στο όνομα της αυτοοργάνωσης να απαντήσουν στα αποτελέσματα αυτής της πολιτικής σε ένα βαθμό είναι κατευθυνόμενοι, θέλουν με κάθε μέσο και τρόπο και από τέτοιους δρόμους να εγκλωβίσουν τη λαϊκή δυσαρέσκεια, να αντιστρέψουν αλλού, να αφήσουν αλόβητο δηλαδή ένα σύστημα το οποίο στη σαπίλα του οδηγεί σε σάπισμα τη σκληρή καθημερινότητα του λαού μας αλλά και την προοπτική του. Στην ανακοίνωση καλούνται ακόμα οι εργαζόμενοι να παλέσουν με τα σωματεία τους, τους συλλόγους, τους φορείς της νεολαίας, με τις λαϊκές επιτροπές της γειτονιάς ενάντια στην πολιτική που χρεοκοπεί το λαό και στηρίζει τους καπιταλιστές. Έλληνες και μετανάστες να πάρουν κοινή θέση και να οργανώσουν κοινή πάλι απέναντι στην πολιτική της κυβέρνησης και της Δημοτικής Αρχής της Αθήνας που έχουν την πρώτη ευθύνη. Να διεκδικήσουν οργανωμένα και αποφασιστικά τη λήψη άμεσων μέτρων για το κέντρο της Αθήνας. Οι εργαζόμενοι να τιμωρήσουν σκληρά το ΠΑΣΟΚ και τη Νέα Δημοκρατία με την πάλη και την ψήφο τους για όσα βάρβαρα έκαναν εναντίον τους και για τα χειρότερα που φέρνουν ενισχύοντας αποφασιστικά το ΚΚΕ.